Να κλείσουμε λίγο διαφορετικά, πιο ήπια, πιο πολιτισμένα, να μιλήσουμε για την παράσταση που δίνουμε σήμερα τις προσκλήσεις για τον Αλκιβιάδη τον Άγιο. Ο κύριος Δημήτρης Γασπαράτος, πρωταγωνιστής της παράστασης και μουσικός, ανήκει στην ομάδα Ρόδα που, όπως σας είπαμε, είναι μια ιδιαίτερη ομάδα, θα μας τα εξηγήσει ο ίδιος. Καλή σας ημέρα. Καλή σας μέρα. Λοιπόν, σήμερα η παράσταση στο Ζιρήνιο, στην Κηφισιά, στις 9 η ώρα. Και ήδη έχουμε αρκετές συμμετοχές. Θα σας έρθουν και οι ακροατές μας. Θα χαρώ πολύ να σας δούμε όλους. Λοιπόν, καταρχήν να μιλήσουμε για τον Αλκιβιάδη το Ανάγιο. Η παράσταση έχει στοιχεία αρχαίου χοροδράματος, σωστά? Η παράσταση σκηνοθετικά, λέω, στην πραγματικότητα περιγράφει τη ζωή του Αλκιβιάδη, του ιστορικού προσώπου, ας πούμε, και έχει γίνει μια προσπάθεια να αποδοθεί με όσο το δυνατόν πιο λεπτομερή τρόπο ολόκληρη ζωή του. Στοιχεία αρχαίου χοροδράματος έχει και ταυτόχρονα δεν έχει, με την έννοια ότι το θέμα του έχει μια ιστορική αναφορά, ας πούμε, στο παρελθόν. Η παράσταση η ίδια είναι πάρα πολύ σύγχρονη. Ναι, τα κείμενα, το στυλ και τα λοιπά. Αλλά θέλω να πω, συμμετέχει κόσμος, υπάρχει κάτι σαν χορός μέσα. Αυτό είναι. Ναι, εντάξει. Είναι 30 άνθρωποι πάνω στη σκηνή. Και ο χορός έχει ένα σημαντικό ρόλο, τόσο σαν στοιχείο του θεάματος, όσο και λειτουργικά σαν κομμάτι του κειμένου. Μάλιστα. Άγιος ο Αλκιβιάδης, εγώ ξέρω ότι ήταν τυχοδιώκτης, νάρκισσος, δύσκολος χαρακτήρας, πήγαινε ερχόταν στις συμμαχίες, πουλάγε την πατρίδα του, μετά την αγόραζε. Πολύ ιδιαίτερη προσωπικότητα, αλλά Άγιο δεν το λες. Λοιπόν, η ερώτηση είναι πολύ ενδιαφέρουσα και βεβαίως ο τίτλος επιχειρεί να προκαλέσει κατά κάποιο τρόπο τέτοιες ερωτήσεις. Οπωσδήποτε μια πολύ αμφιλεγόμενη προσωπικότητα, οπωσδήποτε μια πολύ ισχυρή προσωπικότητα, οπωσδήποτε ο άνθρωπος που ήταν πιο κοντά στο Σωκράτη από οποιοδήποτε άλλον, ταυτόχρονα στρατηγός, ρήτορας, μύστης, φιλόσοφος, οπωσδήποτε κίνησε γη και ουρανό για να πετύχει τους προσωπικούς του και τους σκοπούς των συμμάχων του. Πάντως σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να τον χαρακτηρίσουμε, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο προδότη, όπως έχει ακουστεί και ακούγεται με διάφορους. Έχει χαρακτηριστεί, ναι, και προδότης. Γιατί πήγε και με τους Πέρσες, πήγε και με τους Σπαρτιάτες. Δεν πήγε. Ναι, βέβαια, αν αναζητήσουμε τα κίνητρα και κατά κάποιο τρόπο η παράσταση ψάχνει να βρει ακριβώς ποιος ήταν αυτός ο λόγος που συνέβαιναν όλα αυτά τα πράγματα και με ποιο τρόπο συνδέθηκαν όλα αυτά ταυτόχρονα με τη σοκρατική και την πλατωνική φιλοσοφική σκέψη, και κατά κάποιο τρόπο μέσα από αυτή την αναζήτηση υπάρχει μια προσπάθεια να επανασυνδεθούν οι ρίζες αυτής της σκέψης με τις μυστηριακές τελετές της αρχαιότητας, μέσα από την προβολή και την παρουσίαση επί σκηνής των Ελευσινίων μυστηρίων, των μυστηρίων του Πάνα, των μυστηρίων των Καβύρων. Με αυτή την έννοια λοιπόν, και επειδή ο Αλκιβιάδης ήταν ένας άνθρωπος των παθών και επέμεινε πάρα πολύ τόσο στο να πετύχει τους σκοπούς του, δεν πήγε ούτε ένα βήμα πίσω από αυτή την έννοια, μαρτύρησε και ταλαιπωρήθηκε και στην πραγματικότητα θανατώθηκε για αυτά τα πιστεύω του. Οπότε με αυτή την έννοια έχει κανείς, ας πούμε, τη δυνατότητα να το χαρακτηρίσει Άγιο. Μάλιστα. Να πούμε δύο λόγια. Ζωντανή ορχήστρα, έτσι. Τα μέλη της ομάδας Ρόδα, όλος ο ήχος της παράστασης παράγεται εκείνη την ώρα. Είναι ένα μεγάλο υπερθέαμα με 30 ηθοποιούς, πολύ εντυπωσιακά κουστούμια, πολύ υψηλή αισθητική στο φωτισμό και στην παρουσίασή του, ζωντανή μουσική με μια εξαιρετική ορχήστρα επικεφαλής. Όλα αυτά πλαισιώνουν και αναδεικνύουν τη δράση πάνω στη σκηνή και όλο αυτό το αποτέλεσμα είναι μοναδικό. Ωραία. Και δύο λόγια για την ομάδα Ρόδα, που είναι ιδιαίτερη ομάδα, δεν μοιάζει με άλλες θεατρικές ομάδες. Καταρχήν, δεν αμείβεστε, έτσι, σωστά? Αυτό είναι αλήθεια. Η ομάδα είναι μια ομάδα εδώ και 25 χρόνια με επικεφαλής τη Μαρία Περετζή, δασκάλα μας και σκηνοθέτη μας. Ο σκοπός της ομάδας κινείται πάνω στον άξονα των ιδεών του Γκουρτζίεφ. Κατά αυτή την έννοια λοιπόν ο στόχος και η προσπάθειά μας είναι μέσα από τη μελέτη των αρχαίων μύθων και τη μελέτη των μεγάλων ιστοριών της ανθρωπότητας να αναδείξουμε την αναζήτηση του ανθρώπου. Μάλιστα. Να βγάλουμε προς τα μπρος τον τρόπο που κανείς μπορεί να αναζητήσει. Και όλες οι παραστάσεις είναι χειροποίητες, έτσι, διαχειρός δικών μας. Όλες οι παραστάσεις, όλες οι παραγωγές, όλα τα κουστούμια, ο σχεδιασμός, η εγκατάσταση, το στήσιμο, το λύσιμο, συμμετέχουν τα μέλη της ομάδας. Οπότε είναι μια ολοκληρωτική συμμετοχή, ας πούμε, στη θεατρική δράση και όχι ο καθένας το ρόλο του. Από ό,τι κατάλαβα, ό,τι ξέρει ο καθένας βοηθάει.
Και άμα δεν ξέρεις, κουβαλάς. Και άμα δεν ξέρεις, κουβαλάς και πρέπει να μάθεις κιόλας. Δηλαδή, ο σκοπός δεν είναι ότι ξέρω και μέχρι εκεί. Το θέμα είναι πώς μπορεί κανείς να αυτοβελτιώνεται. Ωραία. Λοιπόν, καλή επιτυχία, ευχόμαστε. Να είστε καλά. Να πούμε ότι παίζουμε σήμερα στο Ζιρήνιο και την άλλη Δευτέρα στο Βύρωνα, στο Θέατρο Βράχων, σε 9 η ώρα. Έγινε. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.